别忘了照我。报上名来，随时保持警戒。而你们也要信守承诺，站住好好保护。注意！ Άμα ακόμα μαύρο δεν βλέπω. Κάνε ένα λέω, ξέρω. 别相信其他店的花言巧语，我们会提供最棒的优惠给我们的客人。随时保持警戒。而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。我会照你，你也别忘了照我。 Τώρα. Έσεξα. Λαμπρό. Έλα. Εντάξει. Δεν θα με έφτιαξε. Είναι μεγάλο αυτό, τώρα είναι μικρό. Δεν ξέρω, θα δείξει. Αλλά είναι ωραίο. Μπορείς να το παίξεις και με joystick. Παίζει, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Τι είναι αυτός? Wabin saw to the death of many of my brothers and sisters. Γιατί κολλά θα το σπάσω I should και light a candle κατεβάζω. at the altars throughout the city in respect of those who did not make it. Άντε, γεια. Έχεις ένα viewer, ξέρεις. Ωραία, μπράβο. Όχ, όχι. Ωχ, τι play του κάνα τώρα. Play στο bot, στο AI. Play στο Assassin's Creed Chronicles. Κάτσε γιατί πέθανε. Παίζεις online, Θανάση. Online. Είναι του τι αυτό. Ω. Έλα, ξεκόλλα τώρα, μην σε σπάσω. Έλα, σταματώ το download, ας το κατεβάσω μετά. Παίζει εδώ τώρα. 报上名来。 Πήγε. Ο ξύλος. 看你， Έχει παίξει κανένας Advanced Warfare. Όχι. Ναι, Αξίζει. ό,τι πιο για τον Μπούτσο στο πρώτο. Ωραία, πάω να το αγοράσω. Δείτε εδώ, Sniper 7. Chronicles. Έτσι. 是谁？ Όχι. Καλά, Είναι εντάξει. το shotgun. Ξέρω εγώ τι έχει αυτός εκεί. Μην κοπανείς καμία, φύγω. Πέρα. 报上名来。 Όχι ρε φίλε, με είδα λέει. 来帮忙！ Έλα ρε. Οπ. Ω, έλα ρε φίλε, μες μαλάκα. 什么了吗？ Όλα τα παιχνίδια που είναι Γιατί jokes. γιατί όλο πεθαίνω εδώ. Πάω και καλά, ήρεμος τώρα, κάτσε. Τσακ. Πάμε ηρεμία. Δεν το περάσω. Χρησιμοποιήσεις το μυαλό. Τρίχη το σου φεύγεις αυτό, άμα δεν πάω θέλει να φύγει. Ισχύει. Όχι αυτό. Ω, πολλάσκε. Έχουμε πολλάσκε. Αντιπάλους. Τι Κινέζικα είναι αυτά που μιλάνε, γάμο.
Κινέζικα. Κινέζικα μιλάνε. Γιατί όχι. Άμα το φτιάξουν Κινέζικα. Όχι. Ανέβω ρε. Βασικά γίνεται να το κάνω για αλλιώς, αλλά εγώ έτσι θα το πάω. Όχι. Έλα. Καλά εντάξει, με την όννα έγινε. Πω και τα κλαίω. Άντε πάλι, θα έχουμε αφήσει που θα πετάρει. Σου πω εγώ τώρα. What the Καλά. fuck? Το κατέστρεψα. Ρε μαλάκα. Όχι, αφήστε με. Στο λέει άλλος από πάνω και πέθανε. Όχι ρε φίλε. Δεν γίνεται. Έλα τώρα πάμε. Είμαι I am the assassin. Ο assassin ξέρω εγώ και σκοτώνει στη μέση του δρόμου. Καλά, κάτσε λίγο. Θα το περάσουμε γιατί στο τέλος θα μείνω εδώ. Σούρικεν σου πέταξε. Ναι. Ωπ, είμαι ένας περαστικός. Τα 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 τα. Ω, κόλπο. Κόλπο. Και πώς πέθανες? Τσακ. Ωπ, έλα μέσα. Μαξάρει το W. Ή πάει να αλλάξει? Αν πάει να αλλάξει να γραμμίσει. Α, γύρνα εδώ απ' την άλλη. Άντε. Για μένα φάει πρώτο και τον δεύτερο και μετά ρίξε το πανί. Θα δούμε Το τώρα. γυρίσει ο Κάτσε. δεύτερος πήγε να τον φας γιατί βλέπει μετά το throwing και είναι σε Κάτσε, τιμό. κάτσε. Το έχω... Καλά. Ω, με τζιο, φύγει σφιτάρε. Πάλι το φύγει σφιτάρε. Α, κανείς δεν κατάλαβε τίποτα. Άρα Γιώργο, γιατί φυτάρεις? Πρέπει να πάω εκεί. 2-2, καλή φάση. Γιώργο, γιατί δεν μιλάς? Μιλάω λίγο στο τηλέφωνο και αυτό θα κάνει λίγο. Α, Δεν περίμενες να γυρίσει κι άλλος. Hey,你 Ωα, ξεφύγω. Εν τω μεταξύ αυτός ο άνθρωπος ξέρω εγώ φυλάει σκοπιά ξέρω ξέρω, δεν εγώ φυλάω, ρε φίλε, και εγώ έτσι φυλάει μην περάσει κανένα ξέρω εγώ και κοιτάει και από κάτω ξέρω εγώ. οκ. Ανάβω και γυριά. 报上名了，抓住他！ Είδε! Ω. 别相信其他店的谎言。 Άγια! Τι είναι αυτός? Πες μου ότι πήρες checkpoint. Α, είναι δύσκολο. Με έκανες νεάρ. Εγώ αυτό πως το περνάω. Έλα ρε φίλε. Δεν το ξέρω το νεάρ κόβει την όλη του. Ρε φίλε μου, τι θα κάνει δηλαδή. Τίποτα, εγώ win. Θα κάνει να κάνει, γιατί ο Ρέγκαρ εδώ πέρα δεν σπάνει, δεν στα πάντα. Αν είχα όλοι. Μήπως ρίχνεις κάτι για να τον τραβήξεις εδώ. Τον έκανα bait, κάτσε. Μη είδε. 小心！ Όχι, όχι, τι είναι αυτά. Ω, καλά, έχω πεθάνει. Έχει και δηλώσει εδώ πάνω. Οχ, τι εμπειρικό ήταν αυτό. Άσε με. Ωραία φίλε. Άντε πάλι από εδώ. Πήρα και το πλοίο μου. Και από κάτω ρε φίλε δεν είναι πιο εύκολο. Κάτσε να δούμε.
Πώς αρχίσουν να μιλάνε αυτοί. Ω, γιατί έχω ignite. Έλα ρε φίλε τώρα. Μου πετάει και σουρίγκεν. Όχι, απλά δεν έχεις υπομονή ρε φίλε, και θέλει υπομονή από ό,τι κατάλαβα. Ρε φίλε, εντάξει, έχω υπομονή, τα έχω περάσει τα προηγούμενα, εντάξει τώρα. Ήμασταν με το game, θα πάω να τους βαρέσω όλους. Δεν μπορώ, έχουν επηρεάσει. Καλό φαίνεται πάντως. Λοιπόν, κάτι πρέπει να γίνει. Έχω απορώ εδώ από κάτω γιατί δεν το έχει. Είναι περίεργο. Δηλαδή κοίτα, με βλέπει αυτός κατευθείαν. Δεν ξέρω. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Κάτι πρέπει να κάνω εδώ από κάτω. Δηλαδή και να τον σκοτώσει. Δεν είναι full live. Όχι. Κάτσε. Αν περιμένεις λίγο. Μπα. Πήγαινε πάρ' το blues. Μάλλον είχανε ward. Α, είναι τρεις. Α, εντάξει, το σκημήθηκε. Όχι. Α, μπορεί. Nice. Έτσι. Και κινείται, ποιος κινείται? Ο Veigar. Υπάρχει κι άλλο κύριε από εδώ. Έλα μωρέ εδώ στην πλατεία. Τον οχλώ. Καλά, με κυνηγήσει όλο το στρατόπεδο. Αυτό με το σπαθί, η χύτρα τι είναι? Τι? Αυτή η χύτρα τι είναι? Ποια χύτρα ρε? Που είχε απ' έξω. Είναι σαν χύτρα να δούμε. Ωραία, αυτός πέθανε αλλά δεν έρχεται προς άλλο. Τώρα θυμήθηκα ρε φίλε. Έχω και σφύριγμα, το είχα ξεχάσει. Άντε γεια. Και έτσι. Πέρασα. Ασικά το πέρασα και πριν το πέρασα. Πέρασε στο πρώτο μέρος. Εντάξει, τώρα δεν με έχουν δει καθόλου όμως. Ό,τι να είναι έγινε τώρα. Τον τρώω χωρίς ούλτ. Καλώς. SS Morgana. Όχι. Εγώ απλά κάθομαι και παρομάρω. Όχι, και έτσι έχει περισσότερα άμυνα από μένα. Δεν αξίζει. Έρχομαι σω. Αν μπορείς να μου καλέσεις πίσω. Άνετα. Μπα, όχι άνετα. Δεν έχει μάπα. Μάλλον έχει ward. Είσαι πιθανά αυτή. Άσε, χέσαι. Το πτώμα
ρε φίλε, δεν μπορείς να το τέτοιο, να το κρύψεις. Μπορείς. Πάμε τάκι. Ω γαμά, γίνεται και αυτό. Εγώ φταίω ρε φίλε, έπρεπε να καθίσω πριν. Sorry. Sorry, Vic. Καλά τι γονατιά ήταν αυτή. Αλλά ρε σειρά. Και τον σκότωσε με μια γονατιά. Είναι ασασινέγι. Για να πάω. Είδες που γίνεται. Λογικά θα μπορείς να το είδες. Όχι ρε φίλε, βγήκα μπροστά του. Οχ. Παπ. Να πεθάνει φράγκα. Εντάξει τώρα γιατί ήρθα εγώ εδώ κάτω. Είναι άλλο. Red Bull την νυχτερά. Ωραία, τον πέρασε αυτό από πάνω. Τσακ. Come on, Warwick! Μαλάκα, εγώ Bronze. δεν μου ρηγεί με κάνουν, λένε. What the? Οκ. Από κακό στο χειρότερο. Είδες, πάντα υπάρχει ένας τρόπος. Κι άλλος ο παπάρας έζησε. Το bot τι γίνεται ρε μαλάκα. Τι είναι. Prepare the blocked attacker with a counteraction. Δεν κατάλαβα. Ω! Excellent work. Keep it up. Σιγά μη σε δώσω. Πριν πώς το κάνω. Το δώσω. Τώρα γιατί δεν γίνεται αυτό που γινόταν πριν. Θα πάω να κάνω λάθος τώρα. Άντε. Impressive, Shao. You had a good grasp of this combat technique. Now finish your foe. Exemplary work. Here ends my lesson. Γεια σου ρε Έτσιο. Δάσκαλε. Ω, έτσι είναι και καλά αυτός ο γέρος. Ναι. Έφυγε από τα λέει και πήγε εκείνο. Όχι, είχε πάει αυτή τότε στην Ιταλία. Έλα ρε φίλε τώρα που Α, γυρίσανε. Ιταλία είναι εκεί. Όχι, εκείνο. Α, εκπαιδεύτηκε και καλά. Ναι, ναι. Του Ωραία φίλε. Πού με видαν όλοι τώρα. Κοίτα δεν βλέπω τίποτα. Ωραία είναι. Calibrate. Μ' ακούσαν όλοι. Πειράζει. Όχι, τι είναι αυτή. This is madness. Madness? Venus is a... Μαλάκα, δεις τι έχει βγάλει. Τι έχει και awareness ο βλάκας. Στο διάλογο. Όσο πάει δυσκολεύει. Ποιο λόγο να βγάλεις αυτά που θα μην έχεις κάνει. Οπ. Κοίτα.
Αυτός είναι ο στόχος και καλά για assassinating. Όχι. Και καλά έχει περιοχή που αντιλαμβάνεται πράγματα γύρω του. Αυτό όμως δεν το είδα. Που το έκανα. Και αυτό που θα πάθει. Τσακ! Μπαμ. Κύριος. Τι είναι, δεν πάει δίπλα. Deleted. Gold edge. Bitch, I'm fabulous. Αυτός κουνιέται μόνο. Μάλιστα. Πού είναι ο βλάκας ο Τότενεμ. Μπορείς να πηδήξεις κιόλας και να κάνεις assassinate από ψηλά. Περίπου. Έχει hide and blade αυτή. Όχι. Μου είπα. Έχει στο πόδι. Άντε για λαμπρό. Ωραία. Αζά τα παιδιά, το βλέπεις έτσι. Αλλά δεν πειράζει, δεν μας να βγει το ζώνη. Του πούστη, θα προλαβαίνει, θα μου κάνεις εσύ. Μάζεψε το πτώμα, το πτώμα. Α, δεν χρειάζεται. Τους έσφαξες και τους δύο. Τι έγινε. Όχι κι άλλο training. Τι είναι αυτό. Τι θα έχω και special moves. Όχι! Πώς σταματά την ulti. Τρελό. Πώς σταματάω την ulti. Τι Είναι είναι. καταστεγμένο το παιχνιδάκι πάντως, έτσι. Ναι ρε. Οχ. Τι είπες τώρα. Πω. Το πήρε ρε μαλάκα. Άντε για Έλληνας και Έλληνας. 卫兵要我们控制这座城市，只是为了确保刺客组织不会试着夺走这座城市的控制权。他下命令要我们到这里巡逻，当然很简单。他躲着可是安全的。 Toma, toma. Όχι. Toma. Στο παιχνίδι. Τον είχα στο τσεπάκι μου. 跟我们打，你还差得远呢。 Περίμενα. What the fuck, είμαι τι πάρω πάλι, δεν έχω σαν φάει κάτι τέτοιο, δεν το πέτυχα καν με το τόνο. Έχει και Όπ, κάνω άλλο και- εδώ πέρα. Δεν έχει λίγο μπόλικα, μου φαίνεται ρε φίλε, να τα θυμάσαι όλα μαζί αυτά. Έχει ρε φίλε. Αλλά εντάξει, καλό είναι. Όχι, πού πήγαν όλοι. Πήγανε. 他躲着可是安全的很。别让大人听到你说的话。 Ένα τώρα που τα ξέρεις τα κόλπα. Μπορείς να το κάνεις αυτό στο δίπλα τέτοιο που έμαθες πριν για το κόλπο. Κάπως τώρα θα γίνεται, αλλά... Ξέχασα. 卫兵要我们控制这座城市，只是为了确保刺客组织不会试着夺走这座城市的控制权。他下命令要我们到这里巡逻，当然很简单。他躲着可是安全的很。 Πού θα κουνήσω τον άλλον. 别让大人听到你说的话。
Α, κουνήθηκε. Ω μαλάκα, ω μαλάκα, τι πέντε έφαγε αυτό τώρα, από πού ρε άμμο του μαλάκα. Καλά, έχω πεθάνει. Έλα ρε φίλε, τώρα τι λες. Τι είναι αυτό, αδερφό. Και άστο. 只是为了确保刺客组织不会试着夺走这座城市的控制权。下命令要我们到这里巡逻，当然很简单。 Δεν γίνεται να τους κάνεις ρε όλα αυτά, δεν γίνεται. 别让大人听到你说的话。 Αυτό το σκηνή εκεί. Έλα και εσύ λίγο κοντά. Εκεί αριστερά πέταξε το πτώμα, αυτό το σκηνή που γυάλιζε, τι ήταν? Δεν θυμάμαι. Σκηνή που γυάλιζε. Κάτσε λίγο. Αυτό είναι όλοι εδώ. Λογικά θα μπορείς να τις πετύχεις αυτές τις καμπάνες που γυαλίζουν, για κάποιο λόγο γυαλίζουν. Μα συγγνώμη, αφού γίνανε εκείνη τη στιγμή, πώς θα είναι? 要是我们找到你， Δεν ξέρω. Δεν πειράζει, όλοι εκεί θα πεθάνουν.你 Πρόλαβα. Άντε γεια. Παπ. Τσακ. 有入侵者， Ωχ, μη είδες. Έλα ρε φίλε τώρα που μ' είδες. Α, θα κλάψω. Οπακ! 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 Τι Άια. Α, ναι ρε, η σκηνή εκεί. θα λιγότερο. Τώρα τι έγινε? Με κυνηγάγανε 4 άτομα, 3 βασικά λάθος. Και απλά φάγανε ένα ωραίο μπέτ και πεθάνανε. 是谁？ Ωραία, έλα και εσύ πιο κοντά. Και αυτό το σκηνή τι κάνει? 有敌人！ Ιδέα τώρα, λέω εγώ τώρα. Για 这对付你太轻松了。 Είσαι αυτό με μαχαιράκι να σου πέσει στο κεφάλι και πεθάνει. Καλά. Λέω εγώ τώρα. Έτσι το γάμο, πατά. Γεια σας. Τι μου φάνε? Τι? Καλά. Έλα ρε μαλάκα! Γαμίσου μήνυον! Τι λες ρε, αυτό το ρίξα. Αλλά πέφτει ρε. Δεν το πιστεύω αυτό, Εγώ πέφτει και εγώ φτάνω. Γαμωτερίτο. Αν ακούεις στο stream, γαμωτερίτο. 别让大人听到你说的话， Έφυγε. Όχι. Και γράψεις το για ύπνο, παιδιά, καλή νύχτα. Δεν το πήρα πέρα. 真让人失望啊，刺客！ Φύγω. Δεν θα το περάσω ποτέ από εκεί. Βασικά θα το πέρασε. Φίλε, γιατί με ξενερώνει τώρα? Αυτή η καμπάνα, πέτε της ένα 卫 μαχαίρι. 兵要我们控制这座城市， Η 只是为 καμπάνα 了确 κάνει 保刺 φασαρία 客组 αυτή. 织不会试着 Δεν 夺 μπορώ 走 να 这座 μαζέψω 城市的 εκεί 控制 αυτούς. 权。 Βασικά δεν τότε. 下命令要我们到这里巡逻， Να 当然 είναι 很简 σώπα 单 και。δεν θα το περάσει 他 αυτό. 躲着可是安全的很。 Ω, δεν γίνεται. 别让大人听到你说的话。什么？ Πω, θα βρουν το πτώματα. Ο Τζεν πες να έχει το πιο γρήγορο attack. Τι δεν το βλέπουν, λέει. Όχι ρε φίλε, δεν το μάχη.
Άντε για. Θα με βρείτε ποτέ τώρα. Θα γίνω... Γίνεσαι. Μιγάς. Άντε για. Έναν θα σου πω. Άντε βγες. Κέιτ. Συνεχίζει ευθύ μαλάκο. Τι στο πότσε καινούργιο είναι αυτό. Πού είναι η Κέιτ? 注意！真让人失望啊，刺客！ Άντε στο διάλο, φύγετε. 对付你太轻松了。 Θα τα σπάσω, ρε φίλε, θα τα σπάσω, δεν μπορώ. 报上名来！ Έλα εδώ, θα τα παλέψω. 报上名，有刺客！ Απα! Πάμε, τράβαμε. 也没有多猛嘛，刺客。 Βάπτη κλασσί, είναι μες στη μούρη. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Τριμάρα ακόμα αρχηγός, κάθε που λέμε. 卫兵要我们控制这座城市， Δεν 只是 έχω 为了确保 δεν 刺客 έχω 统治。我会试着夺走这座城市的控制权。下命令要我们到这里巡逻，当然很简单。他躲着看看。 是谁？με τόσο για το πούσο, πες μου λίγο. Έτυχε ρε. Όχι είναι offline, 没错， Τελικά ήθελε το ability για να το περάσει από εκεί. Deleted. Το πέρασα. Ω, τι να φάω. Κατάλαβα, τώρα θα αρχίσουμε να τρέχουμε. Περίμενε. Εντάξει. Πω, πέρασα. I am the blade in the shadows. My prey is way thin. I shall walk in the darkness and strike swiftly. No one will stop me in my hunt. Then I will kill your master. Έφαγα όλο τον κόλλο κάμω. Πω, τι απέσιο ήταν αυτό. Για να δω. Όλα ένας δεν πήγε μπροστά. Go fuck yourself!你 哦， 来跟我们打，你还差得远。 Το πέρασε.
δεν έβγαλε. Αυτό ναι. Τι άλλες. What the fuck? Καλά δείχνει, κολλάει. Καλά δείχνει, ρε. Καλά τώρα δεν ξέρω εσύ πώς τα παίζεις, αλλά γενικά το δείχνει καλά. Το παίζει με 700 fps, 2000 ξέρω κάτι Το παίζω full. Βασικά δεν έχει να ρυθμίσει πολλά γραφικά, μόνο την ανάλυση. Και το V-Sync. Το V-Sync απλά αφαιρείται. Έλα. Το V-Sync. On το έχω ρε, γιατί να το βάλω. 是谁？ Ωχ, δεν μπήκα. 报上名来。站住！ Άμα το παίζει καλά, θα μην θα κολλάει, τι λες. Rene to D game. Αλλά εντάξει, είναι Είναι λίγο, είναι animated, Vic. τριζιά, είναι ψηλό 2D, 3D, κάτι τέτοιο. 2,5D δηλαδή. 2,5D ακριβώς. Και πάλι. Δεν θα κολλάει ρε λαμπρό, το μωρέ. Και εγώ έτσι πιστεύω, δεν σου κολλάει. Δύσκολο να κολλάει. Γιατί σκέψου το από πίσω, είναι όλο γραφικό ρε, σαν φωτογραφία. Δεν χρειάζεται engine να το τρέξει. Εντάξει, τα κτίρια και αυτά, εντάξει είναι. Είναι ωραίο παιχνίδι, είναι όμορφο. Θέμα είναι ρε φίλε ότι είναι, άμα είναι 3 ώρες παιχνίδι επειδή και εσύ δεν έχεις παίξει πολύ. Δεν θα λέει, άμα είναι κάνα 6-7 ώρες, ωραία. Ρε, ρεύσε ρε λαμπρό για 2,5 GB παιχνίδι. 滚！真让 Έλα 人 ρε 失 φίλε, δεν 望。 καταλαβαίνω. 此刻， Πώς θα περάσω από εκεί. Το Skyrim πόσα GB ήταν? 2,5 GB ρε φίλε, όμως είναι 2,5D όπως είπες και εσύ, δεν είναι... Ναι. Δεν το συγκρίνει με το Skyrim. Καλά, μεγάλο παιχνίδι, τεράστιο δεν θα είναι, 2,8 GB είναι. Πόσο να είναι. Αλλά εντάξει. Εγώ αυτή εδώ θέλω. Μαλάκα, τι μου έκανε ο Ρέγκα. Ζημιούκα ρε. Ποιος άλλος βλέπει? Δεν ξέρω εσύ έχεις πει. Όχι, μόνο με το μάτι. Παίζω ρόλο θα μου το Γιώργο. 37 λεπτά game, εγώ τι είναι. Δεν μπορώ άλλο. Μπορεί να βλέπει ο Στέλιος ρε. Κοιτάξτε, με έχει κάνει... Όχι, δεν με έχει κάνει moderator, γιατί χάνω. Πού είσαι? Δεν είμαι και μέσα στο stream. Τώρα εδώ κάτι παίζει εδώ. Ο ίδιος ο streamer δεν είναι σε ίδιο το stream μέσα. Δηλαδή, If εντάξει. I could distract him Κάπως somehow. Εντάξει, έτσι. κάνω, κάτσε παίξε, να μου κάνεις moderator τώρα. Τώρα σε κάνει. Ο Θανάσης μόλις σου λες κάτι το κάνει, είναι έξαλλος αυτά. Μόλις σου λένε μαλακία, απευθείας, να το διορθώσει. That's it. Κάτσε, ο P-User. Όχι ο P-User, μην το κάνεις ο P-User. Τι είναι αυτό? Ξέρω εγώ. Ρεμιές. Γαμώ το τρόπο. Τώρα θα το κάνω στον αρχηγό. Α, να, έγινε. Το empty. Πώς βάζουμε moderator ρε? Ρε, πώς βάζουμε moderator? Τώρα τη Sam. Πόσο κορυφή. 看你， Όχι, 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 όχι. Το κοινάει σου παλιό παπτά. Ό,τι να είναι γίνεται. Ό,τι. Πού μου έβγαλε? Εντάξει. Τρόμαξα. Dive 2,5 χρόνια μαλάκα, αυτά είναι. If I could distract him somehow. Τρώω τη ζωή μου και απλά δεν πεθαίνει. Ξεχνάω να χρησιμοποιώ τα gadget του μάλιστα. 啊， Όχι ρε πω, δεν σε πρόλαβα να σου κάνω sim. Πόσα gadget έχει 4? Ναι.
Ωραία, πάει αυτός. Τι είναι ακριβώς? Το ένα είναι σφύριγμα, το άλλο είναι ρίχνεις κάτι dagger, συνήθως για να ρίξεις καμιά σκάλα, κάτι τέτοιο. Το άλλο δεν έχω καταλάβει τι είναι. Και το άλλο είναι firecrackers, αυτό που χρησιμοποιήσα τώρα. Κάνει κρύο. Όλα, ναι, βάλε. Τι είναι, ξέρω και δεν τα ψάχνω να δει τι είναι, ξέρω εγώ, και είναι το πιο χρήσιμο, ξέρω εγώ, και λύση για όλα τα προβλήματα. Όχι, είναι, που βρίσκεται. κάνει φασαρία, κάτι τέτοιο. Σε μεγάλο εύρος. Γαμάει φασαρία σε μεγάλο εύρος. Κοίτα πως καρφάλω. 保住警长！ Έλα ρε Λιβία. Με είδανε τώρα εκεί και με πιάσανε, ξέρεις. Και αυτό το δεξί τι είναι το σπαθί? Τι φάση γάμο. Σε μια σακούλα αυτή. Και αν πετάξεις δάγκρι στον αντίπαλο δεν πεθαίνει, ξέρω εγώ. Σακούλα αυτή που είχαμε τα ρούχα. Οχ. Στο δωμάτιο μέσα. Έλα μωρέ, τι έπαθαν. Καλά, εντάξει τώρα. Και λέγε. Τι, γιατί η σακούλα τι είχε? Τι δεν είναι, τα ρούχα πως τα έβαλες? Γιατί τις έβαλες μέσα στη σακούλα αυτό? Έτσι. Όχι ρε μαλάκα, δεν πρέπει να ζήσει. Και έζησε. Τώρα καλά. 保持警戒状态。 Δεν έχει ούτε βρέκα. 保持警戒。保持警戒。你 Μη δε. 敌人。 Ήδη μαλάκα. Εντάξει, αν καταφέρω να βγάλω μάχη ένα πεδίο και να κάνω και μπλοκ. Αν πολύ μπροστά. Καλιά. If I could distract him somehow. 怎么回事啊？ Πρέπει να βάλω μουσικούλα. Ω, ναι. Δεν το λες εσένα. 不会这么倒霉吧？ Πέθανε εκεί. Ρέχτ, Θανάση, ρέχτ. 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 Φτύσε κιόλας. Όπως Αχμέτ. Ρέχτ. 报上名来。 Πω πάτε γεια. Είμαι assassin τώρα. Τέλος. Πάω να δω Αχμέτ μετά. Fuck it. Ahmed the Dead Terrorist. Ναι ρε. Είναι αυτό. Ναι. Πολύ μπροστά, δες το. Ναι. Θα πεθάνω. Ω,谁也保持警戒。 Όχι ρε. 而你们也要信守承诺，好好保护。 Στο YouTube γράψε Ahmed the Dead Terrorist. είναι ένας κωμικός, κάνει κάτι. Ωραία. Κάνουν και δωρεάν διαφήμιση στο stream. Τι άλλο θέλουν? Όχι. 抓住他！ Μαλάκα. Έλα ρε φίλε, δεν μπορώ να το καταλάβω τώρα. Πρέπει να το προσέξω πιο πολύ. Καλά πάτε, αυτοί κοιτάνε στο ταβάνι, δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Σε περιμένουνε, οι If I could παλιοκάμπερ. distract him somehow. Κάπως. Γιώργο, έχεις MW2. Ναι, Πάμε MW2 μετά. πάμε κάνουμε το try go. Πάμε. Να δεις τα match skill μου. Εδώ μεταξύ δεν έχουμε μπει, και εγώ το έχω το MW2 και ο Θάνος και εγώ έχω το CSGO και ο Θάνος και δεν έχουμε μπει ποτέ, όλα LOL μπαίνουν. Το MW δεν έχω πει. Εντάξει, κάποιες φορές φανταστείς. Έχω μπει όμως. Άμα είναι μπαίνουν. 最好滚远点。我们在 Άρα 等 δεν 你 θέλει να 现 γίνει 身。 αυτός, οπότε δεν θα μιλήσω τώρα. Για πες. 保持警戒状态， Γίνε κακός. 保持警戒。 Θάνο, πάμε κάνα 5 μπάρ, φίλε, βαριέμαι. Καλά, Πάμε κάνα 5. σε- Βαριέμαι. ρε. 保持警戒。
保持警戒状态。 Σε λίγο βγαίνει το inhibitor. Βγήκε το inhibitor. Έλα ρε μάλακα με Και τώρα θα μου πεις εσύ το CSGO και το Payday είναι δύσκολο, ναι, λογικό. Μα αυτός είναι ο σκοπός των games ρε φίλε, να είναι και λίγο δύσκολο. 报上名来，入侵者！ Θα τα βαρέσω αυτά εκεί πάνω τα βρωμιάρικα. Stop it, you fuck! If I could distract him somehow. Μπορώ να τον περάσω χωρίς να το... Τσακ. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να προχωρήσεις. Μας ρεχτάρανε. Πού? Use λέει noise darts. Για τα firecrackers δεν του κάνουν. Πέφτουνε λίγα. 你死定了！ Άρα πάμε μετά CSGO. Λοιπόν, μην πεις τίποτα για τα skill μου, απλά είμαι πολύ άχρηστος. Και εγώ δεν το έχω πάρει από εκεί φορές. Ωραία, χρησιμοποιήσω τα noise darts. Οπότε στο ίδιο level είμαστε εμείς που Να δούμε. Δεν έχει levels, έχει levels. Τι level. Αχα. Έλα ρε φίλε. Πάω κι εγώ σαν το βλάκα. Λαμπρό θα μπει CSGO. Ρε φίλε, θέλω να την πέσω τώρα σε λίγο. Μπορεί να, άμα να πούμε αύριο. Ψήματα. Πάτσα άλλα σκουμπιά. Οκ. Τον Άση ψήνει να μπει CSGO. Κάτσε να περάσω στους βλάκες. Α, αυτό σημαίνει ναι. Δεν ξέρω, θα λέω να πάω για ύπνο κι εγώ. Θα μπει ρε. Θα μπει. Δεν θα μπω. Τι είπες? Δεν θα μπω. Τι είπες? You fuck. Τρύπες. 是谁？ Σου σέι. 这里！ Victor έχει την Να. Έλα. Come on you fuck. Reported. Μία στο τέτοιο. Ναι, έκανες μία εδώ και μία εκεί και μόλις πέθανε. 下次我们一定会杀了你！有刺客！ Όχι. 持警戒状态。这边！注意！在这里！ Όχι, δεν θα μην πρόλαβε και μου την λέει. Να περάσω ρε. Ο Rengar κάνει το damage. Όταν λέμε το damage, το damage. Έχω βαρυθεί μαλάκα, παίζουμε 47 λεπτά. Και έχω 14-9-26. 你有看到入侵者吗？ Και μετά να πούμε CSGO, μόνο θα πούμε κάτι άτυχη. 有刺客！ Θα γέμουν τα δεσκή. Liel. Αμήν. Μπρος, έτσι. Εγώ έχω full build που το καιρό το δεν ξέρω που να κάνω. Ω, κοίτα όμορφη εικόνα. Ένα στρέψιμο. Make sure no one disturbs the tranquility of this place. Waylon has his own personal escort of guards. I should eliminate them. Might make getting to him easier. 259 killed the gen. What the fuck? Τι, γιατί μπαίνει εδώ πιθανό.
Α, εδώ παίρνει πάνω. Κάτι παίχτηκε. Τι θα κοιτάξει και από το παράθυρο αυτός ο βλάκας. Όχι, στο άτομο! Ναι, 500 Guardian πάλι γαμώτο! Και από πάνω δεν πάει. Τι γίνεται. Δεν έχω το άντ. Οτιδήποτε δεν έχω το άντ. What the fuck. Λοιπόν, παλικάρια από Γιαννάνη. Αλήθεια. Άμα είναι για κάνα εσείς πείτε μου αύριο να γελάσουμε, εντάξει. Ξέρω. Άντε, καλό βράδυ. What? μαλάκα, πότε πρόλαβε και μου την έριξε πούστη. Wayland has his own personal escort of guards. I should eliminate them. Might make getting to them easier. Κάτι πέσει αυτό το game, δεν υπάρχει περίπτωση. Πού να πεθάνε, γάμια όλα. Come here, you fuck! Και εδώ πες γεμίζω. Ω, γεμίσεις είσαι σαν... Όλα που κοιμίζει τη ζωή. Τι χέρι δεν έχει. Περίμενα. 249. Γιατί? Αλλά... 25, 25, 25, 25. Θα γράψω άλλο το πότα. Πού να είχα ένα γκάρεν. Τώρα θα γεμίσω. 怎么回事啊？ Όλοι ρε φίλε, τι να άλλο. Immediately. Stay on the lane forever. 来帮忙！是谁？ Δεν έχει χείλη, Kate. Okay. Wayland has his own personal escort of guards. I should eliminate them. Might make getting to him easier. Μόλις πάρω τον πάρω να δείτε τι χέλη regen θα έχω. Ίσα που γεμίζει 32-32 με το τέτοιο.
Συν! Πόσο energy! 50 energy. What the fuck. Προβολικό. Για ένα απλό shell. Για ένα απλό shell. Αυτό ήταν. Αύριο πάλι. Next, motherfuckers! Δεν θα βγεις και εσύ Θανάση.